Κάτι φορά κιόλας. Το ξέρεις ευτερότερα. Κοίτα που ήρθε ποτέ. Πήγαινε, δεν έπαιζε και πήγε μόνο του. Μαζέψτε το ποδήλατο, ρε. Λοιπόν. Γίνεται να πάρει ποδήλατο φωτιά. Έχει βενζίνη. Έχει βενζίνη το ποδήλατο. Με μολότοφ παίρνει. Ναι, καλά. Ναι, αλλά να ανατινάζεται. Καλά, αυτό όλοι το ξέρουν. Ναι, επειδή είδες πολλά, όλο το Λος Άντζελες έβαλαμε, πολύ. Κάτσε άλλη φορά. Κάτσε να φρύτω, ακόμα. Μην πέσεις, CJ. Όχι, δεν έπεσε. Ακούμπησε γι' αυτό. Ναι, αλλά και πάλι δεν έπεσε. Εμένα ακούμπαγε αυτό, ρε, γι' αυτό μου το έβγαζε, ρε. Τι ξέρω, ρε, αφού δεν έχει ποδήλατο, δεν έχει φτερό το ποδήλατο. Γιατί με έπιασε. Δεν έχω αστεράκια. Δεν είσαι εσύ. Άντε, συνοδιά μου. Σ' παλιά. Συνοδιά. Κάτσε. Έτσι κάνω το παιδί. Τραβάω βίντεο για το YouTube, μπορείτε να το σταματήσετε. Πού είναι το ψαράκι? Ναι, γιατί δεν τραβάω βίντεο για εσένα, χρειάζεται και εσύ για τα ψαράκια. Όχι από μπροστά και από μπροστά. Φτιάξτε ένα βίντεο που να παίρνει τα ψαράκια. Ναι, τα ψαράκια, ναι. Όχι, δεν πειράζει. Καλό! Θες να τους πατήσω αυτό. Όχι, ωραία. Όλα. Ξύνει ρόδα. Πατάω, όχι, πάρω χάρος. Όχι, ένα αστεράκι. Επειδή δεν πήγαινε με σουζά. Την έβαξα. Να σταματήσω. Όχι. Μέχρι να πεθάνεις, Ακόμα πηγαίνω. Μην θα σταματήσεις. Δεν το. Θα να κλέψω κανένα μου κάνει τώρα. Πού το μου κάνει, ρε. Να κάνω και με αυτή λίγη σούζα. Χωρίς μάλλον. Έλα ρε, έχεις κάνει 3 τόσο, Τι αφαιρώ, τέλος.